Τη 19η του αυτού μηνός, μνήμη του Αγίου Αποστόλου Ιούδα. Ιούδας, ο του Κυρίου Απόστολος, ήτο εκ των 12 Αποστόλων, και εν μεν το κατά Λουκά Ευαγγελίο, ομοίως και εν τες πράξεσι ονομάζεται Ιούδας Ιακώβου, δηλαδή αδελφός Ιακώβου του αδελφοθέου. Εν δε το κατά Ματθαίον Ευαγγελίο ονομάζεται Θαδδαίος και Λεβαίος, ο οποίος έγραψε και την καθολικήν επιστολήν, την φωτιστικήν εκείνην και δογματικήν εις πάντας τους πιστεύσαντας χριστιανούς. Ήτο δε αυτάδελφος, νομιζόμενος του Κυρίου, καθότι ήτο Υιός του μνήστορος Ιωσήφ, κατά το θείον επιφάνιον, και υπηρέτης του φρικτού μυστηρίου της υπέρ λόγων εν ανθρωπίσεως του Θεού Λόγου. Ούτως λοιπόν πευθύς εις τον κόσμον παρά αυτού του Χριστού, ως αδελφός αυτού και μυσταγωγός, και ως άνθραξ πυρωθίστες αυτού λαμπρότηση, πάσαν πλάνην κατέφλεξε και τους εσκοτισμένους εφώτισε, διότι ούτως ελκών των ζυγών του σωτήρος και την άβλα κατέμνων και σπήρων των σπόρων της ευσεβίας εις την οικουμένην, πολλήν επίησε καρπών και πολλούς τη αληθινή πίστη στηρίξες έπεισε τούτους να χλεβάζωσι και να περιγελώσει τα των Ελλήνων είδωλα. Επειδή δηλαδή οι λατρεύοντες τους ψευδονύμους θεούς δεν ειδύναντο να ιατρεύωσι τα σανιά τους ασθενείας, δια τούτο κατέφευγον εις των Άγιον τούτων Απόστολων, και ούτως ελάμβανον διπλήν την ιατρίαν, σώματος και ψυχής, διότι η ιατρία των του σώματος ασθενειών οδηγός εγίνετο εις τους απίστους προς την πίστην του Χριστού. Πορευθείς λοιπόν ο θείος ούτως Ιούδας εις την Μεσοποταμίαν και εις τα εκεί σε πλησιόχωρα μέρη εκήρυξε το Ευαγγέλιον του Χριστού και εφώτισε τα εν αυτοί ευρισκόμενα έθνη. Μετέβη δε και εις την πόλην έδεσαν και προς τον τοπάρχην Αύγαρον, τον οποίον εθεράπευσε λεπρόν όντα. Ύστερον δε επορεύθη εις την πόλην Αραρά, και εκεί κρεμαστής υπό τον απίστων και διαβελών πληχθής, παρέδωκε την ψυχήν του εις χεῖρας Θεού και έλαβε παρ' αυτού τον του μαρτυρίου αμάραντον Στέφανον.